Έλα ρε, θα παίξω ένα ματσάκι. Θα σε διελύσω. Μόνο εγώ ξέρω να φτιάχνω σουβλάκι. Καλά. Καλά. Έλα, βάλε. Βάλε να δει και ο κόσμος τώρα. Εγώ στην κάμερα γιατί απ' έξω πολλά λες. Challenge 2. Ελληνικά θα το παίξουμε ή ξένα? Ελληνικά. Ελληνικά. Πόσες έβαλες, 2? 2. Άντε, 2, ας εξισχύσω. Γεια σου κούκλε. Γεια σου όμορφη. Θέλω ένα ψωμάκι σουβλάκι, ένα πίτα γύρο και 3 ψωμάκι στο τσουκάκι. Και όλα μαζί απ' όλα. Θέλω ένα ψωμάκι σουβλάκι, ένα πίτα γύρο και 3 ψωμάκι στο τσουκάκι. Και όλα μαζί απ' όλα. Ας ευχαριστώ γλυκέ μου. Τα λέμε καλύτερα. 13,9. Τι θα κάνεις το βράδυ? Δεν ακούω. Τώρα. 4 πίτα τσουκάκι, απ' όλα εκτός μουστάρδα. Merci, bye. Bye. Πολύ ωραίο. Τι κάνεις? Για να σε δω τώρα. Πόσο έκανες? Παίκτη 2 ετοιμάσου. Άρχισα λίγο, αλλά... Ναι. Γεια σου κούκλε. Γεια σου όμορφη. Θέλω ένα ψωμάκι σουβλάκι, ένα πίτα γύρο και 3 ψωμάκι στο τσουκάκι. Και όλα μαζί απ' όλα. Θέλω ένα ψωμάκι σουβλάκι, ένα πίτα γύρο και 3 ψωμάκι στο τσουκάκι. Και όλα μαζί απ' όλα. Λάθος τα έκανα. Πω, 16,7. Τα λέμε καλή νύχτα. Πω. Χαίρετε. Χαίρετε. Παρεφάρω. Ετοίμασέ μου 4 πίτα στο τσουκάκι, απ' όλα εκτός μουστάρδα. Merci, bye. Με έφαγες. Bye. Για να δούμε γιατί... Πολύ ωραίο. Τι κάνεις το Έκανα λάθος σάντουιτς. Όχι ρε φίλε. Πόσο 9.000 με έφαγες. Με ξέστησες. Θα σε παίξω κι άλλο μετά.